Συνεχίζοντας το οδηπορικό μας στην ορεινή πατρίδα, βρισκόμαστε στο Μαραθιά Ευρυτανίας και εδώ έχουμε τη χαρά και την τιμή να συναντήσουμε τον κύριο Αντώνη. Έναν κάτοικο που ζει για 84 ολόκληρα χρόνια σε αυτόν εδώ τον τόπο. Καλώς ήρθατε κι εσείς. Ευχαριστούμε που έρχεστε να προβάλλετε το χωριό μας, γιατί όσο πάει και ευθύνη η υπόθεση, αλλά ποτέ δεν χάνεται τίποτα. Ας θυμηθούμε λοιπόν την παράδοση. Εδώ γεννηθήκατε και μεγαλώσατε? Εδώ γεννήθηκα το 1942. Λοιπόν, και εδώ ήταν τα πρώτα παιδικά μου χρόνια. Αλλά δυστυχώς σε ηλικία 5 ετών, το 1947, αναγκαστήκαμε λόγω του Ανταρτοπολέμου να φύγουμε στο Καρπενήσι. Σχολείο πήγατε εδώ ή στο Καρπενήσι? Εκεί πήγα πρώτη τάξη στο σχολείο και μετά, μετά το 1950 ήρθα εδώ να συνεχίσω στο δημοτικό σχολείο εδώ του Μαραθιά. Το Αντάρτικο ξεκίνησε το 1947 και συνεχίστηκε επί 3 χρόνια μέχρι το 50 συνεχίστηκε αυτό. Δηλαδή να καταλάβετε ότι όλα τα χωριά εδώ της Ευρυτανίας ερημώσανε, δηλαδή όλοι φύγανε προς τις πόλεις. Πολλοί φύγανε στο Καρπενήσι και πάρα πολλοί από εδώ από το χωριό αναγκαστήκαν και πήγαν στο Αγρίνιο. Εκεί ζούσανε ως ανταρτόπληκτοι. Υπήρχε φόβος τότε σαν παιδί, πώς το είχατε βιώσει όλα αυτά? Κοιτάξτε, ο φόβος, καταρχήν το πρώτο συναίσθημα ήταν ότι ενώ ήμουν παιδάκι 5 χρονών και ζούσα το σπίτι, τον παππού, τη γιαγιά, ζούσαμε εδώ πέρα, έρχεται μια στιγμή και σου λένε θα φύγεις από το σπίτι. Αυτό ήταν για μένα ένα τραύμα. Ένα τραύμα, γιατί όταν το σπίτι το θεωρείς ότι είναι δικό σου, ότι είναι αυτό που χαίρεσαι, αυτό που αγαπάς. Όταν σου λένε θα φύγεις από το σπίτι σου, και για μένα και τους μεγαλύτερους. Αυτό το έζησα με στενοχώρια. Αλλά όταν πήγαμε στο Καρπενήσι, ο φόβος υπήρχε πάντα μέσα. Διότι εκεί που μέναμε, υφιστάμεθα τις συνέπειες του Ανταρτοπολέμου. Να φανταστείτε ότι εκεί που μέναμε, στο σπίτι που μέναμε στο Καρπενήσι, τα βράδια, κρεμάγαμε στα παράθυρα κουρτίνες, υφάσματα. Γιατί δεν έπρεπε να φαίνεται το φως του παραθύρου από απέναντι. Γιατί εκεί που βλέπανε φως οι αντάρτες που κυκλοφορούσαν τη νύχτα, πυροβολούσαν και σκοτώσαν και μερικούς μέσα στο σπίτι τους. Αυτό ήταν ο φόβος. Αλλά το 1949, με την επίθεση που έκανε ο Φλωράκης, κατέλαβε το Καρπενήσι. Και το κατέλαβε και καθίσαν μέσα περίπου 20 μέρες ήταν μέσα στο Καρπενήσι. Μετά ήρθαν τα ΛΟΚ, ήρθε ο στρατός και φύγανε. Όταν λοιπόν μπήκανε μέσα, κάναν βία επιστράτευση, βία στρατολόγηση. Και έρχονται λοιπόν στο σπίτι μας και στρατολογούν τον πατέρα μου. Και του λένε θα έρθεις από κοντά. Αυτός δεν ήταν άνθρωπος να βγει στο βουνό. Αλλά βιαίως τον πήρανε. Και τότε ο κλωθμός και ο δειρμός μέσα στο σπίτι, γιατί θα έφευγε ο αρχηγός του σπιτιού. Έκλαιγε η γιαγιά, έκλαιγε ο παππούς, έκλαιγε η μάνα με, κλαίγανε όλοι. Αυτά τα έζησα σαν παιδάκι. Τώρα όσον αφορά το στρατηγό Φλωράκη, τον αρχηγό αυτού του κινήματος, λοιπόν πέρασε και από εδώ από το χωριό. Πέρασε από το χωριό και εγκαταστάθηκε σε αυτό το σπίτι, το ακραίο εδώ, στην άκρη του χωριού. Ήρθε μαζί του και το στράτευμα. Και στο απάνω, στο ανώγειο, ήταν οι αρχηγοί, οι αξιωματικοί του Δημοκρατικού Στρατού, όπως το λένε, κάτω ήταν ο στρατός. Και βέβαια αφού ήρθαν έπρεπε να τους περιποιηθεί το χωριό. Ο υπεύθυνος του χωριού, λοιπόν, έκαμε ετοιμασία και προετοίμασε για να φάει όλο το στράτευμα. Και πηγαίνει στο Φλωράκι και του λέει είμαστε εντάξει, έχουμε ετοιμάσει και το φαγητό για να φάει το στράτευμα. Όλοι. Του λέει τι ετοίμασες? Τραχανά.
Μάζεψε τραχανάδια από όλα τα σπίτια αυτός, τα άβρασε, έγινε και τραχανά να φάνε. Και γυρνάει ο Φλωράκης και του λέει: είσαι στα καλά σου. Πήγαινε γρήγορα, λέει, πήγαινε να κόψεις δύο-τρία σφαχτά, δύο-τρία αυτά και να τα ψήσεις, λέει, για να φάμε ψητό. Δεν θα φάμε, λέει, τραχανά εδώ που ήρθαμε. Και έτρεχε αυτός, πήγε έξω στα κοπάδια, έσφαξε και έψησε και φάγανε. Αλλά το περισσότερο φαγητό πήγε στο ανώγειο, γιατί ο στρατός κάτω έφαγε τον τραχανά. Έτσι ήταν τότε το σωστό να γίνει. Πώς ήταν η παιδική σας ηλικία εδώ στο χωριό, εκτός από αυτά τα περιστατικά? Μετά το 50, που πηγαίναμε και στο σχολείο, εδώ ήταν όλα τα παιδιά ήμασταν μια χαρά. Παιχνίδι. Δηλαδή ειδικά τα καλοκαίρια, συνεχόμενο παιχνίδι. Διάφορα, κρυφτό. Παίζαμε τα σκλαβάκια. Αυτό τα σκλαβάκια ήταν ένα παιχνίδι το οποίο χωριζόμασταν σε Έλληνες και σε Τούρκους. Οι περισσότεροι βέβαια θέλανε να πάνε με τους Έλληνες. Αλλά τελικά με όλο το παιχνίδι, γιατί έπρεπε οπωσδήποτε να νικήσουν οι Έλληνες. Αυτό θέλαμε. Παίζαμε ένα άλλο παιχνίδι που το λέγαμε γουρούνα. Δηλαδή όλα τα παιδιά γύρω είχαν ένα μπαστούνι και ένα ντενεκέ από γάλα, ένα κουτί από γάλα. Αυτό έπρεπε και στη μέση ήταν αυτός που θα το προστάτευε δηλαδή. Και χτυπώντας ο ένας το άλλο προσπαθούσαν να το βάλουν στην κεντρική βάση που ήταν το παιχνίδι. Αυτός που ήταν ο γουρουνιάρης δηλαδή έπρεπε με κάθε τρόπο να το αποθεί για να μην μπει μέσα στη βάση και γινόταν ένα παιχνίδι το οποίο ήταν και καμιά φορά και επικίνδυνο, γιατί με τα ματσούκια που είχαμε χτυπάγαμε τα γόνατα, χτυπάγαμε πόδια, γινόταν και αυτό. Εκείνο που ήταν ειδικά το καλοκαίρι, μόλις τελείωνε το σχολείο, έπρεπε να πάμε στο μπακάλι, στο κατάστημα, να αγοράσουμε λάστιχα για να φτιάσουμε σφεντώνες. Και όλη μέρα με τις σφεντώνες μας ήμασταν στις μουριές όπου ήταν τα πουλάκια. Σκοτώναμε πουλάκια. Οι σφεντώνες ήταν το χόμπι μας. Και ποιος θα σκότωνε το ένα και ποιος θα σκότωνε το άλλο. Δηλαδή ήταν μια άσκηση προκυνηγείου. Δηλαδή μαθαίναμε και κυνηγή μαζί. Τώρα στο σχολείο, αν είχαμε σχολικές γιορτές, είχαμε βέβαια και 25 Μαρτίου κυρίως και στο τέλος της σχολικής περίοδου. Λοιπόν, έργα, ειδικά τις 25 Μαρτίου, ήταν πατριωτικά. Ο Κατσαντώνης, ο Καραϊσκάκης, αυτά ήταν και ποίηματα. Αλλά και στο τέλος, αντίστοιχα και συνήθως στο τέλος της σχολικής χρονιάς ήταν καμιά φορά και λίγο χιουμοριστικά. Γιατί να χαρούμε δηλαδή και να γελάγει και ο κόσμος με τα χιουμοριστικά ποίηματα και έλεγε μια κοπέλα: έχω μια κούκλα στο κουτί και μια στο καλάθι. Τρελή κουκλίτσα είναι αυτή, στον κόσμο δεν υπάρχει. Της έμαθα τα γαλλικά, το 1, 2, 3 και τα μονάζιγα και όλη τη σοφία. Όταν στο ένα περπατά, στο δεύτερο κοιμάται, στο τρίτο πέφτει και χτυπά το κούφιο της κεφάλι. Ποίημα και αυτό για να γελάει ο κόσμος. Αυτά ήτανε. Βέβαια υπήρξαν και δάσκαλοι που ήταν αυστηροί, με βέργα, χτυπούσαν, δεν ήταν απλά τα μαθήματα. Όποιος πήγαινε αδιάβαστος, ο δάσκαλος είχε τη βέργα, η οποία βέργα αυτή ήταν συνήθως από κρανιά. Η κρανιά είναι ένα ξύλο πολύ σκληρό, δεν σπάει εύκολα. Και αν έσπαγε, πάνω να πει ότι το ξύλο ήταν δυνατό. Κύριε Αντώνη, τι δουλειές έκαναν παλιά οι άνθρωποι εδώ στο χωριό? Ναι. Οι δουλειές τους ως επιτοπλίστων από πολύ παλιά ήταν κτηνοτρόφοι,
Και επειδή δεν είχαν επικοινωνία με άλλα μέρη, με κάμπους, με Θεσσαλία, όπου ήταν μικρές εκτάσεις χωραφάκια, τα καλλιεργούσαν κυρίως σιτάρι. Όσα ήταν λίγο ποτιστικά βάζαν και λίγο και καλαμπόκι. Λοιπόν, αυτά ήταν ο τρόπος με τον οποίο μπορούσαν να αντιμετωπίσουν τη ζωή. Αλλά ήταν και τόσο λίγοι τα εισοδήματα, τόσα λίγα, που δεν τους έφτανε να βγάλουν με το αλεύρι ολόκληρη τη χρονιά. Αλλά ως αποκλεισμένη περιοχή δεν είχαν επικοινωνία ούτε με μανάβι ούτε με τίποτα. Κάθε σπίτι είχε και τον κήπο του. Και όχι εδώ στο κέντρο του χωριού που δεν είχε νερό. Έξω από το χωριό περίπου 200 μέτρα υπήρχε μια πηγή και μια δεξαμενή. Από αυτή την πηγή έπαιρναν νερό για τις ανάγκες του σπιτιού, από αυτή συγκεντρώναν στη δεξαμενή και με σειρά ο ένας με τον άλλον ποτίζανε τους κήπους τους. Από αυτούς τους κήπους να πάρουν μερικές πατάτες, φασολάκια, να πάρουν καμιά ντομάτα, κάτι το ένα και το άλλο. Αλλά επειδή ήταν λίγο το νερό και πάρα πολύ οι κήποι, και αυτά δεν είχαν μεγάλη απόδοση. Με αυτόν τον τρόπο κατάφερναν να επιβιώνουν σε τούτο εδώ τον άγωνο τόπο. Ποια είναι η ιστορία του χωριού σας? Υπάρχουν δεδομένα και πριν από το 1800. Εκείνο που βρήκα εγώ σαν ιστορικό, βρίσκω το Μαραθιά σε εκλογικούς καταλόγους του 1865. Και με τα διπτώσεις της Κωνσταντινούπολεως υπήρχε επικοινωνία με την Κωνσταντινούπολη. Υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι πήγαιναν στην Κωνσταντινούπολη, άλλοι ανοίγανε καταστήματα, άλλοι πήγαιναν ως εργάτες εκεί στην Κωνσταντινούπολη και με αυτόν τον τρόπο συγκέντρωναν χρήμα. Και επειδή εδώ τα σπίτια ήταν τα παλιά τα σπίτια, όταν μάζευαν χρήματα χτίζανε νέα σπίτια, τα οποία ήταν πετρόχτιστα, διόροφα συνήθως και πολύ καλά για την εποχή εκείνη. Επειδή εκεί πέρα στην Κωνσταντινούπολη είχαν κάνει μια αδελφότητα, συγκέντρωναν χρήματα και φτιάχναν έργα εδώ στο χωριό. Τι έργα? Αυτό το κτίριο εκεί πέρα που είναι χτισμένο το 1888 ήταν πανδοχείο. Διότι από εδώ ήταν πέρασμα και όσοι περνούσαν από εδώ και τους έπιανε η νύχτα, κάπου έπρεπε να μείνουν. Ένας από την Κωνσταντινούπολη έβαλε τα χρήματα και έφτιασε το νέο ναό αυτός, όπου υπήρχαν πηγές. Φτιάχνανε πέτρινες βρύσες με κούπες, με αυτά, να πίνουν και τα ζώα νερό. Και όταν περνούσαν τα χρόνια, ερχότανε οι γέροντες στο χωριό και συνεχίζανε τα παιδιά τους. Υπήρχε διαδοχή στο παρεδόσιο με την Κωνσταντινούπολη. Αλλά αυτό πρέπει να συνεχίσει μέχρι το 1900. Μετά από το 1900 άνοιξε η Αμερική και αρχίσαν πλέον να μεταναστεύουν στις Ηνωμένες Πολιτείες. Πόσοι κάτοικοι ζούσαν εδώ παλιά? Κοιτάξτε, πρέπει σε όλο το χωριό να ήταν περίπου 500 άτομα, στους 3 συνοικισμούς. Σήμερα πόσοι έχουν απομείνει? Μένουμε 4-5 το χειμώνα. Ερήμωση. Ερημώνει η επαρχία, ερήμωσε και το χωριό μας. Υπήρχαν γλέντια, εκδηλώσεις, γιορτές? Οι κύριες εκδηλώσεις που ήταν πολλές φορές ήταν στο γάμο. Στο γάμο γινόταν τρικούβερτα γλέντια με ορχήστρες, δημοτικές ορχήστρες. Εδώ καθιερώθηκε, και δεν ξέρουμε πιο πριν πώς ήταν, καθιερώθηκε πανηγύρι εδώ στο Μεσαίο, πανηγύρι στις 2 Μαΐου, που είναι ανακομιδή των λειψάνων του Αγίου Θανασίου. Και γινόταν το πανηγύρι στο προαύλιο του ναού. Αρχικά δεν είχε πολλές ορχήστρες. Ερχότανε από την Επισκοπή ένας με ένα βιολί και κάποιος άλλος με το τραγουδιστής. Και με αυτό το βιολί
γινότανε πανηγύρι και ένα πανηγύρι που ήταν καθιερωμένο ήταν τη δεύτερη μέρα του Πάσχα. Τότε γινόταν πάλι μεγάλο γλέντι για το Πάσχα. Μετά από το 50 που θυμάμαι εγώ ερχόταν και ορχήστρες, δηλαδή κλαρίνα και κομπανίες. Από αυτά που μου είπατε, τι τραγούδια συνήθως λέγανε? Τα τραγούδια οπωσδήποτε ήταν τα παραδοσιακά. Δηλαδή δέσποζε πάντα ο Αϊτός. Γιατί τον Αϊτό τον θεωρούσαμε όλοι εδώ πέρα ότι είχε κάποια σχέση με τους ήρωες της Επαναστάσεως. Δηλαδή Αϊτοί ήταν και αυτοί που πολεμάγανε εκείνη την εποχή και ο Αϊτός ήταν να τους συγκινούσε. Η Ιτιά, ο Ιουσούφ Αράπης. Λοιπόν, ύστερα και τραγούδια σιρτά. Στον Άδειο θα κατέβω. Ένα που το λέγανε συχνά ήτανε «Σήκωσα πάνω Δημήτρου μου κι άλλαξε και βάρε τα καλά σου. Να πάμε πάνω στα άγραφα ψηλά στο Καρπενήσι. Να σου βαφτίσω Δημήτρου μου το παιδί, να βάλω το όνομά σου». Σηκώσα πάνω Δημήτρο μου κι άλλαξε. Άιντε και βάλε τα καλά σου Δημητρούλα μου. Να πάμε πάνω Δημήτρο μου στα γράφα. Άιντε ψηλά στο Καρπενήσι Δημητρούλα μου. Ο Μακαρίτης ο πατέρας μου του άρεσε να χορεύει τη βλάχα. Στην κεντρισμένη σου ποδιά μωρή βλάχα. Λοιπόν, και το χαιρότανε αυτό, γιατί είναι και λίγο πονηρό τραγούδι, Λοιπόν, στην κεντρισμένη μου σου ποδιά βρε βλάχο μπαμπέσει, η απάντηση, δεν σου χωράει να πέσεις, γιατί έχω μάνα και αδερφούς. Στην κεντρισμένη σου ποδιά μωρή βλάχα βλαχοπούλα κι αρβάνι το πούλα. Λαλούν αηδόνια και πουλιά μωρή βλάχα βλαχοπούλα και τσελιγκοπούλα. Εκκλησίες είχατε? Εκκλησίες είχαμε, εκκλησία σε κάθε συνοικισμό είχαμε τις κύριες εκκλησίες και κάποια εξοκλήσια. Η ιερεύς ήταν ένας ιερεύς και εξυπηρετούσε διαδοχικά πότε την Αμύργιανη, πότε το Καλαμάκι και πότε εδώ. Όταν έγινε η επιστράτευση του 1940 και φύγανε από εδώ, άρχισαν να καλούν ηλικίες ο στρατός, από εδώ φύγανε περί τους 100 άνδρες από όλο το χωριό. Όπως καταλαβαίνεις τους ξεπροβοδούσανε μανάδες, παππούδες, γερόντοι. Λοιπόν, φεύγανε οι νέοι για πόλεμο. Και λογικό ήταν να κλαίνε οι γυναίκες και τα γερόντια. Λοιπόν, φύγανε. Και εδώ δεν υπήρχε τίποτα άλλο για αυτούς που φύγανε, μόνο ο παπάς. Ο παπάς τι έκανε για να δώσει και κουράγιο στους χωριανούς? Κάθε βράδυ έκανε παράκληση στην Παναγία. Εδώ είχαμε μια Παναγία η οποία έχουμε διάφορες εικόνες με την Παναγία, αλλά ήταν μια εικόνα η οποία ήταν η εικόνα Παναγία των Βλαχερνών. Αυτή ήταν από την Κωνσταντινούπολη την φέρανε, λοιπόν, και ήταν εδώ,
Σε αυτή την εικόνα ο παπάς έκανε την παράκληση. Συνεχώς. Και ο κόσμος εκεί είχε αποθέσει τις ελπίδες του, δεν υπήρχε τίποτα άλλο. Και όντου θαύματος, επειδή έγινε ένας πόλεμος και όταν κατέρευσε το μέτωπο από τη Βόρειο Ήπειρο, την Αλβανία, από τη Βόρειο Ήπειρο, λοιπόν, επέστρεψαν οι πάντες. Δεν σκοτώθηκε κανένας. Και αυτό το θεωρήσαμε ότι ήταν το θαύμα της Παναγίας. Σε τούτην τάβλα που είμαστε, ώρεσε το τραπέζι τον αγγέλο φιλεύα τον άγγελο φιλεύαμε, ωρε και το Χριστό κερνά αμέχ και την Παρθένα Παναγιά και την Παρθένα Παναγιά, ωρε διπλά την πρόσκυνα Σας λείπει η ζωή όπως ήταν παλιά? Κοιτάξτε, πράγματι μου λείπει. Μου λείπει γιατί ήθελα στις μέρες που ζούμε τώρα, ήθελα να υπάρχει αυτή η διαδοχή των γενεών. Γιατί μου λείπει? Γιατί τότε ξέραμε ότι η οικογένεια που έχει τον αρχηγό ξενιτεμένο θα επιστρέψει, θα πάνε τα παιδιά του, θα επιστρέψουν. Τώρα δυστυχώς δεν υπάρχει επιστροφή. Και όταν γυρνάγανε από την ξενιτιά, εδώ γινότανε χαρές και πανηγύρια, να τον επισκεφτούν όλοι στο σπίτι. Έφερνε και δώρα για κάποιους από το χωριό. Δηλαδή θέλω να πω, αυτή η συνοχή, αυτή η κοινοτική ζωή που υπήρχε τότε δεν την έχουμε σήμερα. Σήμερα όλα είναι πεθαμένα. Αν μπορούσατε να στείλετε ένα μήνυμα στους νέους που έχουν φύγει από αυτό το χωριό, τι θα τους λέγατε? Είναι λογικό να πω να έρχονται, γιατί δεν υπάρχει δυνατότητα να έρθουν να εγκατασταθούν. Το μήνυμα έπρεπε να το στείλω και το έστελνα από χρόνια, το στέλνω στους γονείς. Διότι οι νέοι για να έρθουν εδώ θα έπρεπε να τους προετοιμάσουν οι γονείς. Το ότι έρχεται εδώ, ας πούμε, η κόρη του οποιοδήποτε, με τον άντρα της, με το παιδάκι της, με το ένα με το άλλο, είναι θέμα του γονιού. Άμα λοιπόν οι γονείς δεν τα παρακινούν να έρθουν, από εκεί και πέρα, ό,τι και να πω. Εγώ πάντως μπορώ να πω ότι όσοι αισθάνονται μαραθιώτες και όσα παιδιά είναι από το Μαραθιά, ας έρχονται εδώ να ζήσουν έστω και λίγες μέρες στο χωριό των προγόνων τους.
Τη φιγούρα της μητέρας τη θυμάστε? Ναι, τη θυμάμαι τη φιγούρα, τη μάνα. Λοιπόν, Πώς ήταν η μάνα σας? ανοιχτός άνθρωπος. Ήθελε το γέλια, να είμαστε καλά. Είχε όμως και μερικές παλιές αρχές. Λοιπόν, όταν θα ήμασταν εδώ στην πλατεία και γινόταν καλαμπούρια και το ένα και τ' άλλο, έπρεπε, αν υπερέβαινα τα όρια, να με κοιτάει λίγο στραβά και να μην γελάω πολύ, να μην κάνω και μεγάλο φασαρία. Δηλαδή έτσι ήταν οι συντηρητικοί άνθρωποι της εποχής εκείνης. Το βλέμμα της σας έχει μείνει τυπωμένο? Κοίταξε τι γίνεται, όταν φεύγουνε, τότε που φεύγουνε είναι μεγάλη στενοχώρια. Με τα χρόνια ο πόνος περνάει. Εσύ κύριε Αντώνη το φοβάσαι το θάνατο? Τον κάθε άνθρωπο τον απασχολεί ο θάνατος. Ναι. Αλλά όταν περνάνε τα χρόνια, αρχίσεις και συνειδητοποιείς, γιατί όταν είσαι νέος λες ότι είναι ατελείωτη η ζωή και δεν αισθάνεσαι το τέρμα. Όταν περνάνε τα χρόνια αρχίσεις και συνειδητοποιείς ότι κάπου κάτι πλησιάζει. Αλλά είναι έτσι η ψυχολογία του ανθρώπου, που και τώρα που είμαι 84 χρονών έχω την αίσθηση ότι πάει αρκετά μακριά, ότι θα μου δώσει χάρη για αρκετά χρόνια ο Θεός. Οπότε βέβαια τον αποδέχομαι, αλλά δεν θέλω και να τον παραδέχομαι. Δεν τον παραδέχομαι. Θα μου πεις με αυτόν τον τρόπο μπορεί να είμαι σε κάποια φυσική κατάσταση καλύτερη, επειδή θέλω να τον εξορκίσω, κατάλαβες. Κύριε Αντώνη, να σας ευχαριστήσουμε μέσα από την καρδιά μας που αφιερώσατε τη μέρα σας σήμερα να μας υποδεχτείτε εδώ στο χωριό σας, να μας ανοίξετε την καρδιά σας, να μας μιλήσετε για το χωριό σας. Είμαστε ευγνώμονες γι' αυτό και σας ευχαριστούμε θερμά. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί ήρθατε και είδατε το χωριό μας, αυτό το χωριό όπως έχει καταντήσει, όπως ερήμωσε σήμερα. Γιατί σας ευχαριστώ? Γιατί είναι το αγαπημένο μου χωριό. Εδώ γεννήθηκα, εδώ μεγάλωσα και εδώ ζω και όποτε θέλει ο Θεός από εδώ θα με πάρει. Ευχαριστούμε και πάλι. Ευχαριστούμε θερμά και όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε και αυτό το βίντεό μας, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας.